Είπε λοιπόν, ό,τι είχα να σας πω σας τα είπα. Σας τα είπα όλα. Και εσείς τι άλλο, όταν φύγω από εδώ, να με αγαπάτε. Αυτό να κάνουμε. Όμως έπρεπε γη της ζωής και θύρα παραδείσου, έργο καλό, την οδόντια της μετανοίας, το Απόλλως προβετών εγώ ημί, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσονε. Ευλογητός, Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, των αμνών του Θεού κηρύξαντες και σφαγιαστέντες ως περάρνες, και προς ζωήν την αγυροάγη και αηδίων μετατεθέντες, και τον εκτενώς μάρτυρες αιτήσας θεοφλημάτων λύση. Μη γνωρίσαστε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, την οδόν της ταινιωδήσαντες τεθλιμμένοι πάντες οι ενδύο, τα σταυρών ζυγών αραμένοι και μη ακολουθήσαντες εν πίστη, δεύτερα ετοίμασα η μυδραβία και στέφη τα ουράνια. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, εικόνιμη της αρρήτου δόξη σου, και στίγματα φεροπτεσμάτων, ηγήσοντος των πλασμαδέσποτα, και καθάνης οσίας πραγμία, και τιμωθήνην πατρίδα παράσχουμη, παραδείσου πάλι ποιον πολύτιμεν. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός τελούδος σου και κατάταξον αυτόν εν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε, και οι δίκαιοι εκλάμψους νεοσχοστήρες, των δικαιωμένων του Λεσού ανάπαυσον παρόλα αυτού πάντα τα εγκλήματα. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός των δούλων σου και κατάταξον αυτόν εν παραδείσον, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε και οι δίκαιοι εκλάσσους συνοστοστήρες, των διακοιμημένων δούλων σου ανάπαυσον, παρορών αυτού πάντα τα εγκλήματα. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον τηλαβές της μιας θεότητος, ευσεβώς συνήσομεν βόντες Άγιωσι, ο Πατήρ ο Άναρχος, ο Συνάναρχος Υιός και το Θείο Πνεύμα, φώτισον ημάς πίστης λατρεύοντας και της αιωνίου, του αιωνίου πυρος εξάρπασον. Και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρεσαι μη Θεός αρχιτεκούσα εις πάντων σωτηρίαν, της γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρία, δια σου έβριμεν παράδεισο, Θεοτών και αγνοί ευλογημένοι. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Μετά των Αγίων ανάπαυσον, Χριστέ, της ψυχής του και την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσου.
Θεαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και ακράτος Παρθένος, η Θεώνας χώρος κι ίσασα. Πρέσβευε υπέρ του σωθήνε και ελεηθήνε την ψυχήν του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός σου δεομεθά σου υπάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του και κοιμημένου δούλου του Θεού, Ανανίου Ιερομονάχου Πνευματικού Πατρός ημών γενομένου, και υπέρ της χωριθήνε αυτό παντλήμων ακουσιώνται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Όπως Κύριος ο Θεός ελέησον. τάξει την ψυχήν αυτού εν θα ειδικοί αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Ελέησον. Ευχαριστούμε εσύ Κύριε Θεός ημών, ότι σου μόνος το ζήν αθάνατον και η δόξα ακατάληπτη και το έλεος αμέτρητον και η φιλανθρωπία άπατος και η βασιλεία αδιάδοχος και ουκέστη προς υποληψία παρασύ Κύριε. Πάση γάρ ανθρώπη στο κοινό του βίβε τα εξασχρέως του όρου πληρωθέντος. Διώσε οικετεύομεν Κύριε ο Θεός ημών, τον δούλο σου, Ανανία Ιερομόναχον, Πατέρα και συλλογών γενόμενων. Τα επερπίδη Αναστάσεως ζήσει αιωνίου και μητράντα, ερκόρπης Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ ανάπαυσον. Κι ως επί της γης, εν την εκκλησία σου τυγών αυτών κατέσσες, ούτω και εν το ουρανίο σου θησαστρίο ανάδειξο Κύριε. Επί ανθρώπων πνευματική αξία κατακοσμήσες, επί αγγέλων της η δόξα κατάκριτον πρόσδεξε, αυτός επί της γης της ζωήν αυτού εδόξασες. Αυτός δέκει την έξοδον του βίου αυτού εν διησώ του Αγίου σου ποίησο. Και το πνεύμα αυτού με τα πάντων τα μέλος ύβαρισάντων συνερήθμισον. Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός των θάνατων καταργήσας του δε διάβολων καταπατήσας και σου είναι το κόσμο του ερισάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον και την ψυχήν του και κοιμημένου δούλου σου Ανανίου ιερομονάχου αδελφού και συλλητικού ημών γενομένου εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, παναμάρτημα το παραυτού πραχθέν λόγο η έργο η διανία. Ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον ετού και στην άνθρωπος ως ζήσετε και ούχ αμαρτήσει. Σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια του Κυρίου δεηθόμεν. Η Ανάσταση και ανάπαυση του κεντρού σου. Ανανίου Ιερομονάχου, Πατρός και στιγμού γενεμένου, Χριστίου Θεού της δόξα να πέμπω συνάφους Πατρί, του Παναγίου και καθοδοτιός σου πνεύμα, την ύμνη και αιή και στον αιώνα των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρία ανάπαυση της ψυχής του και κοιμημένου δούλου σου Ανανίου Ιερομονάχου πνευματικού Πατρός ημών και διδασκάλου γενομένου. Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν συν του ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος έθα αυτού εφημάς και αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και εί και στον αιώνα. Αμήν. Δόξα στη Χριστέ ο Θεός επίσης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα και Ο ευλόγησον. Αναστάσια εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημώτας πληγής υγείας της Μητρός, δυνάμει του τιμίου και του Θεού Σταυρού, προστασίας του Αγίου του Εξιακών, οικεσίας του μετόχους προφήτου Φαντζουών και του Ιωάννου, εδόξων και παρισμένων Αποστόλων, καλίκων μαρτύρων, ουσίων και θεοφών πατέρων ημών, τον πατέρων Γρηγορίου Πρέμητου του Ιερουργικού Πατηράχου, των πατέρων ημών Διονυσίου και Νεκταρίου των Θαυματουργών, των Αγίων και Δικαίων Πατέρων Ιωακήμ και Άνης, Τον Δεσπότην και αρχιερέα ημών, Κύριε φύλατε, εις πολλά έτη Δέσποτα, εις πολλά έτη Δέσποτα, εις πολλά έτη Δέσποτα. Αμήν.
και πάνω των Αγίων και την ψυχή του έξιματος του αυτού Ανανίου Ερμονάχου Πατρός και Δασκάλου και συντηρούμενου γενομένου, εσκηνέα δικαίων τάξη. Αμήν. Κόμπισα βρώμανα παύση, με τα δικαίωνα Αγίων συναριθμής. Που μας δελήσει και σώσου αγαθού του λάβος και λέει ο Θεός. Αιωνίως μου ξεμακάρεστε και αείμιστε αδελφέ ημών. Αιωνίως μου χάριστε και αείμιστε. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Δόξα δι' αυτού τριημέρου εγέρση. Προσκυνούμεν αυτού την τριήμερου εγέρση. Όλοι μαζί. Χριστός Ανέστη. Σε μια από τις ομιλίες του ήταν πολύ ταλαιπωρημένος και δεν μπορούσε να πει πολλά πράγματα, έτσι έλεγε, αλλά και πάντα πολλά και σπουδαία έλεγε. Είπε λοιπόν, ό,τι είχα να σας πω σας τα είπα. Σας τα είπα όλα. Και εσείς θέλω όταν φύγω από εδώ να με αγαπάτε. Αυτό να κάνουμε. Χριστός Ανέστη εκκληρώνει θα σας και έτσι εμείς ευχαριστάμε. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ελέησον και σώσον ημών. Η Αγία Τρία διαφυλάξε πάντα μας.